Δεν με χτυπήσεις, βλάκα, έχει να μαχείς. Έλα εδώ ρε βλάκα να... Πιάρ. Θα λορθείς εδώ όμως. Να πάμε εκεί, πάμε εκεί, αλλά θα λορθείς. Σίγουρα. Θα έχει τα χέρια άσχημος για να μπορέσω να μπω μέσα. Έξω να με γαμίσει. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν είναι. Άνοιξε τα χέρια. Να το κάνω. Κάνε. Oh my god! Oh my god! Ω, το γάμισα μαλάκα. Πόνεσες. Πόνεσες. Δεν μπορώ να σηκωθώ. Ω, το μαλάκα το γάμισα. Ω, το μαλάκα.